Παλιά πόλη βασικά δεν έχει τα πάντα. Πάντα τα κέντρα των πόλεων έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είναι όλα τα μαγαζιά σε ένα σημείο μαζεμένα. Ίσως είναι αυτό που κάνει τη σημερινή Λεμεσό να είναι τόσο ελκυστική. Δεν μπορώ να πω ότι τώρα είναι πιο του πριν, είναι διαφορετικά. Η Λεμεσός έχει ένα δυναμισμό σαν πόλη. Τον εισπράττουν οι άνθρωποι που έρχονται από άλλες πόλεις. Όμως νομίζω η πόλη και οι άνθρωποι της έχουν ένα δυναμισμό, μια ζωντάνια, μια ενέργεια που ίσως να μην την βλέπεις σε άλλες πόλεις ή σε άλλους τόπους. Η μέρα μπορεί να ξεκινήσει σε ένα από τα καφενεία περιμετρικά της δημοτικής αγοράς, της πρώτης δημοτικής αγοράς, του Λεμεσού Πρωτοβουλίου, να πιεις τον καφέ σου, να κάνεις την πόρτα σου και τα ψώνια σου στην οδό Ανεξαρτησίας και περπατώντας μέσα από την οδό Γενεθλίου Μητέλα, που πάλι αυτή η οδός έχει φτιαχτεί, έχει πλακοστρωθεί. Νομίζω ότι θα πρέπει να περπατήσει την πόλη. Θα πρέπει να την περπατήσει από το κάστρο μέχρι τη Σαρυπόλου, να προσπαθήσει να δει τα δρομάκια, τα μικρά, τα λιγότερο σημαντικά και να αναζητήσει τους ανθρώπους μέσα στην πόλη. Δηλαδή, εκείνο που μου αρέσει εμένα στη Λεμεσό καμιά φορά είναι τα μικρά καταστήματα που έχουμε πια πάρα πολλά, που καλλιτέχνες, δημιουργούς, που κάνουν μικρές δημιουργίες. Να αφαιθεί ελεύθερος μέσα στο κύμα της πόλης και να κάνει surfing, ας το πούμε, μαζί με τα vibes του ζουριάτου την πόλη. Από όλη τη Λεμεσό πιο πολύ μου αρέσει η οδός Αγκύρας. Γιατί η οδός Αγκύρας είναι ένας παραμελημένος δρόμος. Ένας παραμελημένος δρόμος που είναι κοντά σε όλα τα άλλα που συμβαίνουν και είναι πολύ βουα και ωραία, αλλά παραμένει ένας δρόμος που θυμίζει ποια είναι η Λεμεσός. Το γεγονός ότι η παλιά πόλη βρίσκεται δίπλα στη θάλασσα, εκεί είναι το αγαπημένο μου σημείο που θα πάω, και συγκεκριμένα η Αποβάθρα που βρίσκεται στο τέλος του μόλου και δίπλα από το παλιό λιμάνι. Δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποιο αγαπημένο μέρος στο φίλο. Αρέσκει μου να περιφέρομαι στην πόλη, γιατί είναι πολλά ωραία ενέργεια. Νομίζω άρχισε να αλλάζει με την επιστροφή του Ριάλιτο στην πόλη, με την επάνωδο του Ριάλιτο. Η μεγάλη όμως αλλαγή της πλατείας έγινε με την εμφάνιση του ΤΕΠΑΚ. 3,000 young people and 500 academics and administrative personnel that essentially work in the center of Limassol has brought new life and has brought new business to the city of Limassol. Μια νεκρή πόλη έγινε μια πολλά vibrant και δυνατή πόλη. Το ΤΕΠΑΚ ανέλαβε πολλά κτίρια και τα αναπαλαίωσε, όπως το παλιό ταχυδρομείο, το παλιό το κτηματολόγιο, το φόρος εισοδήματος, όπου στέγασαν τις αίθουσες διδασκαλίας του κλπ. Right across from this building is the old courthouse, which is now used as the library of the university, which is also a very beautiful building. Το πιο σημαντικό στο κέντρο της πόλης είναι το μεσαιωνικό κάστρο, που οπωσδήποτε θα πρέπει κάποιος να το επισκεφτεί, να εξερευνήσει την ιστορία της Λεμεσού. Χειμώνα. Κάθε εποχή έχει τα ωραία της. Νομίζω ότι είναι η άνοιξη για το φθινόπωρο. Πιστεύω ότι τώρα είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο, δηλαδή τα πράγματα είναι κατασταλαγμένα και να είμαστε αλλά όταν πίσω το στάδιο, πιστεύω ότι να είναι καταπληκτικό. Ο πιο βασικός λόγος είμαστε όλοι φίλοι, δηλαδή ο ένας γνώριζε τον άλλο πριν άνοιξε. Και ευτυχώς τώρα είμαστε όλοι σε μια περιοχή, όλοι γνωριζόμαστε μεταξύ μας και στεναχωριόμαστε άμα κλείνει μαγαζί. Γιατί φεύγει ένας φίλος από την οικογένεια μας, είναι καλά οικογένεια.